Τι θα δίνατε για να βάλετε πετρέλαιο? Τι θα έδινα? Θα πούλαγα το κορμί μου. Πού λέγες το κορμί σου, γιατί? Γιατί θα κάνει πολύ κρύο και δεν λέει τώρα. Θα έκοβα το μισό φαγητό. Το κορμί μου. Και εσύ? Τι θα έδινες για να βάλεις πετρέλαιο? Το δαχτυλίδι της γιαγιάς μου. Το δαχτυλίδι της γιαγιάς σου. Ξέρω εγώ. Τι θα δίνατε για να το βάλετε? Τι θα δίνα, λεφτά θα δώσω. Έχετε να δώσετε? Έχω. Πολλά, Έχω 3.000 για πετρέλαιο. 3.000 για πετρέλαιο μόνο? 3.000 για πετρέλαιο μόνο. Πετρέλαιο κίνησης μιλάμε. Μάλιστα. Έχει καλύτερη απόδοση, γιατί μιλάμε για 40% επιπλέον απόδοση. Είναι καθαρό και δεν θέλει καθάρισμα ο καυστήρας. Τι θα έδινα για την καρδιά μου. Ναι. Μπράβο. Δεν γίνεται αλλιώς, δεν γίνεται αλλιώς, Τζένι μου, δεν. Τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Εγώ είμαι η Τζέννη. Εσύ, στην τύχη το είπα, δεν. Θα έδινα τον υπολογιστή μου. Πόσο κάνει? Κάνει 1.300, πρέπει να κάνει. Σε βγάλει για το χειμώνα, λες. Λάδι θα έδινα από την Καλαμάτα. Πόσο λάδι? Λάδι θα έδινα, παράδειγμα, ένα που έχει η δική μου που καίει, παράδειγμα 2 ευρώ περίπου, 1 κιλό, αυτό. Βραχιόλια σας. Τα βραχιόλια μας, τα δαχτυλίδια μας.